Τι θα γινόταν αν κοιμώσουν σήμερα και ξυπνούσε στο έτος 2225? Αν όλα γύρω σου είχαν αλλάξει, αν ο κόσμος που γνώριζες είχε χαθεί, οι φίλοι, η γλώσσα, οι νόμοι και εσύ έμενες ο ίδιος. Μια τέτοια ιστορία δεν είναι φαντασία. Είναι αληθινή και συνέβη πριν από 17 αιώνες στην αρχαία Έφεσο. Εκεί όπου όποιος δήλωνε μαθητής του Χριστού κινδύνευε με βασανιστήρια, εξορία ή θάνατο, αφού ήταν η εποχή των διωγμών. Γύρω στο έτος 250 μετά Χριστόν, 7 νεαροί από εύπορες οικογένειες της Εφέσου κατηγορήθηκαν πως έγιναν χριστιανοί. Αρνήθηκαν να προσκυνήσουν τα είδωλα, μοίρασαν τα υπάρχοντά τους στους φτωχούς και έφυγαν από την πόλη, αναζητώντας καταφύγιο σε μια σπηλιά, μακριά στα βουνά, για να προσευχηθούν στο Θεό. Ο αυτοκράτορας Δέκιος, όταν έμαθε πού βρίσκονταν, διέταξε να χτιστεί η είσοδος της σπηλιάς με πέτρες και ασβεστοκονίαμα, ώστε να πεθάνουν μέσα, εγκλωβισμένοι και αποκλεισμένοι από κάθε ελπίδα διαφυγής. 2 υπηρέτες του, που ήταν κρυφοί χριστιανοί, θέλοντας να διασώσουν τη μαρτυρία των 7 νέων, έγραψαν τα ονόματά τους σε μολύβδινες πλάκες και τις έκρυψαν προσεκτικά στην είσοδο της σπηλιάς, κάτω από τις πέτρες. Έτσι, η σπηλιά έμεινε κλειστή και η ιστορία τους ξεχάστηκε. Πέρασαν 200 χρόνια. Οι αυτοκράτορες άλλαξαν και μαζί τους άλλαξε και ο κόσμος. Ο Μέγας Κωνσταντίνος έδωσε τέλος στους διωγμούς και επέτρεψε την ελεύθερη άσκηση της χριστιανικής πίστης. Έτσι, ο Ιησούς, που κάποτε διωκόταν, τώρα λατρευόταν ελεύθερα σε όλη την αυτοκρατορία. Κι όμως, η πίστη συνέχισε να δοκιμάζεται. Στα χρόνια του αυτοκράτορα Θεοδοσίου του Δευτέρου, γύρω στο έτος 447, εμφανίστηκαν αιρετικοί που αμφισβητούσαν τη μέλουσα Ανάσταση των νεκρών. Ακόμα και ο ίδιος ο αυτοκράτορας, ανήσυχος, προσευχήθηκε στον Θεό να του δείξει την αλήθεια. Και τότε συνέβη κάτι που κανείς δεν περίμενε. Κατά τη διάρκεια οικοδομικών εργασιών στην περιοχή, απομακρύνθηκαν οι πέτρες που σφράγιζαν τη σπηλιά. Το φως μπήκε ξανά μέσα και οι 7 νέοι ξύπνησαν. Νόμιζαν πως είχε περάσει απλώς μία νύχτα. Έστειλαν το μικρότερο στην πόλη για να αγοράσει ψωμί, λέγοντάς του να είναι προσεκτικός. Μόλις έφτασε στην πόλη, ο νεαρός έμεινε έκπληκτος. Είδε κτίρια με σταυρούς και άκουσε ανθρώπους να υμνούν το Χριστό ελεύθερα. Πήγε να αγοράσει ψωμί, αλλά ο έμπορος δεν μπορούσε να εξηγήσει την προέλευση των παλιών νομισμάτων που κρατούσε από την εποχή του Δεκίου. Νόμισε πως είχε βρει κάποιον κρυμμένο θησαυρό και οδήγησε τον νέο αλυσοδεμένο στον έπαρχο. Λίγο αργότερα κλήθηκε και ο επίσκοπος, ο οποίος, κατά την ανάκριση, κατάλαβε πως επρόκειτο για κάτι θαυμαστό. Έτσι, ο νεαρός τους οδήγησε στη σπηλιά και εκεί βρήκαν και τους υπόλοιπους. Και στην είσοδο, οι μολύβδινες πλάκες που κάποτε είχαν τοποθετήσει χριστιανοί, γράφοντας τα ονόματά τους. Όταν το έμαθε ο αυτοκράτορας Θεοδόσιος, έφτασε στην Έφεσο. Στάθηκε μπροστά στους 7 νέους και τους άκουσε να διηγούνται την ιστορία τους, χωρίς να γνωρίζουν πως είχαν περάσει αιώνες. Συγκλονισμένος, δοξολόγησε τον Θεό, γιατί ήταν η απάντηση που ζητούσε στην προσευχή του μια ζωντανή απόδειξη πως η Ανάσταση των νεκρών δεν είναι ιδέα αλλά πραγματικότητα. Και τότε, μπροστά στον ίδιο, στους επισκόπους και στους άρχοντες, οι 7 νέοι γονάτισαν και παρέδωσαν τις ψυχές τους στον Κύριο. Ο αυτοκράτορας θέλησε να τους τιμήσει με χρυσούς τάφους, μα εκείνοι εμφανίστηκαν σε όραμα, ζητώντας του να τους αφήσει να αναπαυθούν στο ίδιο σπήλαιο το ταπεινό τους καταφύγιο. Η ιστορία τους διαδόθηκε σε όλο τον κόσμο και διατηρείται σε περισσότερα από 200 χειρόγραφα. Καταγράφηκε σε δεκάδες γλώσσες, ελληνικά, λατινικά, συριακά, κοπτικά, ακόμη και στο Κοράνι. Το σπήλαιο των 7 παιδών της Εφέσου βρίσκεται κάτω από τα ερείπια μεγάλης παλαιοχριστιανικής βασιλικής του 5ου αιώνα, χτισμένη στη μνήμη τους, λίγο έξω από την αρχαία πόλη της Εφέσου, στη σημερινή Δυτική Τουρκία, κοντά στη Σμύρνη. Η Ορθόδοξη Εκκλησία τιμά τη μνήμη των Αγίων 7 παιδών 2 φορές το χρόνο. Στις 4 Αυγούστου, όταν ξύπνησαν θαυμαστά από τον ύπνο 2 αιώνων, και στις 22 Οκτωβρίου, ημέρα της οσιακής κοίμησής τους.